κεφαλιά προς τον Μπουβάλε. Διώξε ο Τσιρίλο. Ψηλά η μονομαχία ανάμεσα στον Μουσλίμοβιτς ήταν και τον Εγκαμπή, την κέρδισε ο Εγκαμπή. Κόντρες στο χώρο του κέντρου και παίρνει τώρα ο Μπουβάλ, ο οποίος προσπαθεί. Ο Κρέσιτς. Ο Γκαρσία για το Λίνο. Η σέντρα βγήκε και μπλόκαρε ο Ρόκα. Ο Αμπρέου είναι εκτεθειμένος. Πάμε στο Μιχάλη Μελισσίδη στον πάκο του Παθρακικού. Δύο πράγματα παρατηρήσαμε κατά τη στιγμή του πέναλτι. Το πρώτο ήταν ότι έδωσε αμέσως εντολή ο Καρτιέ να χτυπηθεί το πέναλτι από τον Καζάκη. Ο Καζάκης ήταν πεσμένος κάτω. Η δεύτερη εναλλακτική λύση ήταν ο Φαγιάρδο, ο οποίος πράγματι πήρε την μπάλα και την έστησε στη βούλα. Και το δεύτερο ήταν ότι ο Καρτιέ κοίταζε κατά την εκτέλεση του πέναλτι προς την άλλη πλευρά, στην άλλη εστία, και φυσικά πανηγύρισε τελευταίος. Υπάρχει ένας άγραφος.